Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε και σήμερα 5η 26 του μηνός Αγίας Παρασκευής και του Ερμόλαου. Χρόνια πολλά σε όσους και όσες γιορτάζουν. 26 Ιουλίου 2018 ξεκινάμε, ώρα για μπλε, Λίμπερο 107,4. Στο μικρόφωνο ο Γιώργος Ματζιούκης. Απέναντί μου στη ρήμψη του ήχου ο Μιτσάρας, Δημήτρης Μπαλόμπας. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο που μας ακούει, ακροατές, ακροάτριες, φυσικά στον κόσμο του Ηρακλή. Εδώ, συντονισμένοι για τη δική σας και ανόλευκη ενημέρωση. Σε πολύ λίγο κοντά μας θα είναι για το καθιερωμένο του σχόλιο και πολύ πολύ ιδιαίτερο ο φίλος μου ο Χαρίλαος Χαρίτων. Τρόποι επικοινωνίας, FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526 και το mail μας θα το ανοίξω τώρα, blueliberopapakiyahoo.gr. Μετά από αρκετό καιρό νομίζω είναι μια μέρα με πολλές ειδήσεις, για να μην πω πάρα πολλές, στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ επιτέλους η πρώτη μεταγραφή και ο Δημήτρης Καλαϊτζίδης έχει συμπαίχτη, το λέω μεταξύ σοβαρού και αστείου. Εντάξει, δεν θέλω να γίνω κακός, αλλά μέχρι και σήμερα, ως γνωστόν, μόνο ο Δημήτρης Καλαϊτζίδης είχε συμβόλαιο με τον μπασκετικό Ηρακλή, πέρα από τους πιτσιρικάδες που ήρθαν πριν λίγο καιρό στην ομάδα και με αυτούς που ήταν πέρυσι, κυρίως έφηβοι. Ο Λιθουανός, λοιπόν, ο Εντβίνας Σέσκους, είναι ο ξένος του Ηρακλή. Ίσως οι περισσότεροι περιμέναμε κάποιον Αμερικανό. Τελικά, Λιθουανός είναι η επιλογή του προπονητή σε συνεργασία με την διοίκηση. Στο ποδόσφαιρο έχει δοθεί ένα deadline στην πλευρά των Γερμανών μέχρι απόψε 10 το βράδυ για να απαντήσουν. Εδώ και μια εβδομάδα μας έχουν κουράσει, γιατί δεν μας λένε ποιος επιχειρηματίας κρύβεται από πίσω και τι ακριβώς συμβαίνει και τα ονόματα αυτών που ενδιαφέρονται. Ενώ προέκυψε και η πλευρά του Ελληνοαιγύπτιου που χθες το μεσημέρι βρέθηκε στην Μίκρα. Πήγε, εμφανίστηκε ο ίδιος αυτοπροσώπος, ένας επιχειρηματίας που έχει φαρμακευτική εταιρεία και είναι ιδιοκτήτης της ομάδος Αλεξάνδρεια, στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, θέλει να εμπλακεί με τον Ηρακλή. Οι και ανώλευκοι περιμένουν μέχρι τις 10 το βράδυ σήμερα τι θα γίνει, αν θα γίνει κάτι με την πλευρά των Γερμανών, για να του δώσουν το ok για να ξαναπάει στη Μίκρα για να ξαναμιλήσουν. Αν δεν γίνει κάτι και με την πλευρά του Αιγύπτιου, τότε θα ξαναβγούν στο προσκήνιο, θα ξαναεπανέλθουν στο προσκήνιο οι περιπτώσεις των Ελλήνων επιχειρηματιών που ενδιαφέρονται να μπουν στο ΔΣ και να βάλουν κάποια χρήματα. Μέσα σε όλα είχαμε και τη συμφωνία του Παύλου Μυροφορίδη με τον Απόλλωνα Πόντου, τον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Θα συνεχίσει εκεί την καριέρα του ως τεχνικός διευθυντής. Για όλα αυτά θα μιλήσουμε με τον φίλο μου τον Χαρίλαο, τον Χαρίτονα, πώς τον λέει έτσι με αυτό το ύφος ο Μάριος Ασλαμάς. Χαρίλαε μου, τι κάνεις? Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα σε όλους. Ξέχασα τίποτα? Όχι, τι να ξεχάσεις. Η αλήθεια είναι ότι στο μπάσκετ δεν μπορούσα να φανταστώ τουλάχιστον εγώ, αλλά νομίζω και όλοι μας ότι θα αρχίσουμε με τον κοινοτικό, ναι, με τον ξένο, εν πάση περιπτώσει, διότι συνήθως οι ομάδες στο τέλος παίρνουν τον ξένο, ιδίως όσοι θέλουν να ασχοληθούν με την, όπως είπες και εσύ, αμερικανική αγορά. Είναι γνωστό αυτό ότι αδειάζουν τα πράγματα εκεί μέσα στον Αύγουστο, Σεπτέμβριο με το... την αμερικανική αγορά. Στον Ηρακλή το θεώρησαν ότι είναι ένα πολύ καλό λαχείο και είπαν να αρχίσουν από αυτό. Μακάρι το παιδί να το δείξει και στον αγωνιστικό χώρο. Όλα εκεί κρίνονται, στο παρκέ, στο μπάσκετ, στο τάραφλεξ, στο βόλεϊ, στο χόρτο, στο ποδόσφαιρο. Επειδή είσαι γνωστή μπασκετόφατσα και είμαι σίγουρος ότι τον έψαξες αρκετά, τι έχεις βρει στο ψάξιμό σου? Ότι θα βρει, ό,τι βρίσκει κανένας, αν δει στοιχεία για τον παίκτη. Ότι είναι ένα παιδάκι, ένα παιδί 23 ετών, από τα ταλέντα της Λιθουανίας, που έχει παίξει στις μικρές εθνικές ομάδες. Πρώτα απ' όλα αγωνίζεται στη θέση ή στις θέσεις, εν πάση περιπτώσει, που ο περσινός τουλάχιστον Ηρακλής χρειάζονταν παίκτη. Δηλαδή σε θέσεις περιφερειακές πλάγιες, όπως η θέση 2 και η θέση 3, δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα, να το τονίσω αυτό, αν τον συγκεκριμένο παίχτη ο προπονητής τον λογίζει για την βασική πεντάδα, όχι αν τον λογίζει για τη βασική πεντάδα, φυσικά
αν τον λογίζει ως το διάρρη της βασικής πεντάδας ή το τριάρι. Γιατί, εξηγούμε γιατί, από ό,τι είδα είναι ένα παιδί που ναι μεν έχει από ό,τι φαίνεται το χάρισμα του μακρινού σουτ, είναι καλό σουτέρ, αλλά είναι ένα παιδί το οποίο πέραν από το γεγονός ότι αγωνίζεται και στο τρία, μόλον ότι δεν είναι δίμετρος, του αρέσει πάρα πολύ το να, που αρκετές φορές να παίζει κοντά στο αντίπαλο καλάθι και να σκοράρει από εκεί, από αυτή τη θέση. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα τον πάρει, για, αν τον πήρε για βασικό διάρρη ή για βασικό τριάρι, αυτό θα το δούμε. Βέβαια αυτό είναι μια λεπτομέρεια. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι είναι ένα παιδί ταλαντούχο, το οποίο όμως δεν έχει εμπειρία μακριά από τη γειτονιά του, μακριά από τις βαλτικές χώρες, βασικά, μακριά δηλαδή από Λιθουανία, Εστονία, Λετωνία, εκεί δεν ξέρω αν έχει παίξει Λετωνία, Εστονία έχει παίξει σίγουρα. Λίγο ανοίχτηκε το... Ιταλία, ναι. Λίγο ανοίχτηκε πέρσι στην αρχή της χρονιάς για να παίξει στην Ιταλία, αλλά δεν τα πήγε καλά από ό,τι αποδείχθηκε, γύρισε πάλι πίσω και έπαιξε στην πατρίδα του και τα πήγε καλά σχετικά και παρενέβη ο Ηρακλής τώρα που του κάνει το μεγάλο άνοιγμα όπως είχε κάνει και με τον Ρουτκάουσκας. Να δούμε, τι να σου πω, προφανώς για να κινηθούν προς τα εκεί και τόσο αποφασιστικά, δηλαδή να είναι η πρώτη μεταγραφική επιλογή, το πιστεύουν το παιδί, όχι προφανώς, σίγουρα το πιστεύουν το παιδί, μακάρι να τους βγει στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά ήταν μια πολύ κρίσιμη επιλογή, έως καθοριστική. Είναι ο μοναδικός ξένος που μπορείς να έχεις. Ακριβώς, δεν είμαστε Basket League να μπορούν να βάλεις 5 ξένους ας πούμε. Άλλο να σου πω και κάτι που σκέφτηκα με ηρεμία, ναι. Ότι όπως αποδείχθηκε με την περσινή υπόθεση, αν έχουμε καλά αντανακλαστικά, πολύ ωραία έλεγες και εσύ, αργήσαμε πολύ πέρσι να αλλάξουμε τον Μπούμπαλο, αν έχει η ομάδα καλά αντανακλαστικά και όλος παραδόξος, Θεός φυλάξει, διότι το παιδί δεν μπορεί να δώσει αυτά που θέλουμε και η ομάδα έχει ακόμη μεγαλύτερη ανάγκη στο σκοράρισμα από αυτή που μπορεί να καλύψει το συγκεκριμένο παιδί, μέχρι το Φεβρουάριο έχεις δικαίωμα να αλλάξει ξένο. Τι να πω. Εντάξει. Καλά, να ευχηθούμε να βγάζει μάτια, ναι, και να μην χρειάζεται. Το είπα πρώτα. Ναι, το ξέρω. Υπάρχει και αυτή η επιλογή. Δηλαδή δεν είναι Έλληνας που δεν αλλάζει. Από εκεί και πέρα, αυτό που, μια που η ομάδα άρχισε και μπήκε σε αυτό το ευχάριστο του να ανακοινώνει σιγά σιγά παίκτες για να συμπληρωθεί το ρόστερ. Εκείνο που σου λέω και στις ιδιωτικές συνομιλίες μας τις καθημερινές είναι ότι έχω πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, ενδιαφέρον ούτως διαμορφωθέντων των πραγμάτων, πώς θα καλυφθεί η βασική, ο βασικός ρόλος στη θέση 5, και όταν λέω ούτως διαμορφωθέντων των πραγμάτων, με την απώλεια και του Ματαλόν, το πώς θα διαμορφωθεί και ο βασικός ρόλος στη θέση 1. Δηλαδή το ποιος θα είναι ή ποιοι θα είναι πίσω από, τον βασικό άσο, εντάξει το ξέρουμε ήδη όπως το λες, ο μόνος που έχει συμβόλαιο είναι ο Δημήτρης ο Καλαϊτζίδης, ναι. Μια χαρά. Είναι και ο μικρός ο Τσούκας που όσο να είναι θα παίρνει περισσότερο και χρόνο. Και οι υπόλοιποι μικροί είναι που έχουν... Ναι, λοιπόν, όχι μιλάω για τη θέση 1 συγκεκριμένα. Okay. Για την θέση 5, αν δεν επανέλθουμε στη λύση Χαριτόπουλου, πρόσεξέ με τώρα. Για την οποία δεν έχει γίνει κάτι. Έχοντας, ναι, δεν έχει γίνει κάτι, σωστά λες. Τουλάχιστον πολύ σωστά, έτσι όπως προκύπτει από το ρεπορτάζ. Έχοντας χαθεί, καθομολογία και της ίδιας της Καϊρακλής, η περίπτωση του Γόντικα. Ναι. Εξαιρετική, μπράβο που το σκέφτηκαν και θα έπαιρναν το συγκεκριμένο παίκτη για τη θέση 5. Θα έπαιρναν. Έχοντας χαθεί ο Μελισσαράτος. Πήγε Καστοριά. Καθομολογία είναι επίσης των ανθρώπων του Ηρακλή. Ναι. Όντως πάρα πολύ καλή λύση, τον ήθελα πάρα πολύ. Όπως αποκαλύφθηκε από το δικό σου ρεπορτάζ, έχοντας χαθεί η περίπτωση του Τσιόκου. Ναι. Δεν το ήξερα ότι ενδιαφέρονταν ο Ηρακλής, αλλά ήταν μια λύση για τη θέση 5. Όχι τόσο ποιοτική όσο οι άλλες δύο. Του ψυχικού.
του ψυχικού, ναι. Το παιδί που έβγαλε την μπάλα από το καλάθι του Καγκαλούδη που δεν μέτρησε ποτέ. Λοιπόν, και έχοντας χαθεί και κάτι που ο Ηρακλής δεν αναφέρει, και ένας παίκτης για τον οποίο ο Ηρακλής δεν ενδιαφέρθηκε ποτέ ότι δεν αναφέρθηκε ποτέ ότι ενδιαφέρεται, αλλά ενδιαφέρε πάρα πολύ τον φίλο μας, τον ακροατή, τον Γιάννη. Για τον Μαχαίρα λες τώρα. Ναι, ναι. Φεύγοντας και ο Μαχαίρας, που στο τέλος ήταν μια εναλλακτική λύση, από εκεί και πέρα δεν αφιβάλλω ότι ο Ηρακλής στον ελληνικό χώρο μπορεί να βρει εξαιρετικές λύσεις για ένα πληρωματικό σέντερ, για να δίνουν λύση προς αυτή την κατεύθυνση. Έφυγε και ο Γιωργάκης, Εν πάση περιπτώσει, μιλάω για το βασικό σέντερ. Ναι, οκ, okay, λοιπόν, το συμπληρώνω. Ναι, ναι, το συμπληρώνεις, ναι. Μιλάω, το πρόβλημά μου, πρόσεξε να τα ξαναπώ λίγο για να γίνω crystal clear. Θέλω να δω ποιος θα είναι ο βασικός playmaker. Και ο βασικός σέντερ. Που πήραμε πλάγιο για ξένο. Πήραμε πλάγιο παίκτη για ξένο στο 2-3. Και ποιος θα είναι ο βασικός σέντερ. Από εκεί και πέρα, το ότι έφυγε ο Γεωργάκης, αν για παράδειγμα πάρεις έναν Παπα-Νικολάου, ο οποίος είναι παιχταράς, έτσι, του Χολαργού, δηλαδή είναι ένας ψηλός 2-5 με χεράς, σαν να είναι ένα 85, ας πούμε, χεράς. Κατηγορία ανέβηκε. Με ναι, βεβαίως, μπορεί και άλλες φορές σε φαρμάκωνε όλες τις χρονιές αυτές, και στο ψυχικό που ήταν πάλι σε φαρμάκωνε ο Παπα-Νικολάου. Μπορεί κάλλιστα να σου δώσει λύσεις ορισμένα λεπτά και στο 5. Είναι 4-5. Τον βασικό θέλω να δω σέντερ που θα επιλέξεις. Σίγουρα κάτι θα έχουν στο μυαλό τους. Πάντως έχω πάρα πολύ ενδιαφέρον να δω ποιος θα είναι ο playmaker και ποιος θα είναι ο σέντερ. Καλά, θα μου πεις, τι λέρε Μπαγλαμά, δεν υπάρχει, ας πούμε, παράδειγμα θα πω, θα χρησιμοποιήσω το όνομα ενός παιδιού να μην παρεξηγηθώ. Ναι. Δεν υπάρχει ο Τζακόπουλος. Ευχαριστώ πολύ. Αν μου φέρεις για βασικό playmaker τον Τζακόπουλο, παράδειγμα λέω τώρα, ναι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ναι, έτσι, έτσι και εγώ μπορώ να, Χαρίλα, να κάνω δουλειά. Να... Ή και στο σέντερ να δω τι μπορούν να βρουν. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Να θυμίσουμε αυτούς τους καλαθοσφαιριστές που επιβεβαιώθηκαν τις προηγούμενες μέρες από το ίδιο το μπασκετικό τμήμα ότι ενδιαφέρουν. Και το λέω αυτό για να το, βάλω στη, να το προσθέσω στην κουβέντα μας για το... Ποιοι ίσως είναι οι επόμενοι που μπορεί, που μπορεί να ανακοινωθούν. Τρεις σέντερ και τον Ματαλόν, έτσι. Τρεις σέντερ και τον Ματαλόν. Που παραμένουν στη λίστα. Όπως είναι ο Σίμτσακ, για παράδειγμα. Όπως είναι... Α, γενικότερα. Δεν λες αυτούς που χάθηκαν οριστικά. Όχι, όχι, όχι. Α, λέω αυτούς που εκκρεμούν κατά κάποιο τρόπο. Όπως είναι ο Σίμτσακ, όπως είναι ο Τσάμις φυσικά. Όπως είναι ο Σιγκούνας. Ξεχνάω κάποιον. Καλά, και ο Δημάκος που υπό προϋποθέσεις... Θα πάει Α1, δεν πήγε. Δεν υπήρξαν ποτέ οι προϋποθέσεις αυτές, γιατί το παιδί όντως πήγε στην Α1. Και για να ανανεώσεις το μόνο που έχει επιβεβαιωθεί, οι μόνοι μάλλον που έχουν επιβεβαιωθεί από τον Ηρακλή, είναι ο Αθανασούλας και ο Κακαρούδης, κανένας άλλος. Ναι, και από ό,τι ξέρω, και πολλές μέρες ο Κακαρούδης από την αρχή που του έγινε συζήτηση ήταν πάρα πολύ θετικός. Δηλαδή, εγώ θέλω να πιστεύω ότι ο Κακαρούδης θα κλείσει. Μακάρι η σημερινή αρχή, γιατί η αρχή άργησε πάρα πολύ. Και εμείς εδώ μπορεί να ήμασταν κακοί τόσο καιρό και θα συνεχίσουμε να κάνουμε κριτική όσο αν παραμείνουμε στον Λιθουανό κανένα χρόνο ακόμα, έτσι. Δεν είναι από... Για παράδειγμα, να σου πω πώς αλλάξαν τα δεδομένα. Μέχρι τώρα, για τον πάρα πολύ καλό Κακαρούδη, ο οποίος αδίκησε τον εαυτό του, δεν ήταν σταθερός όλη τη χρονιά, μπορεί να υπήρξαν άνθρωποι που αν το ακούγαν ότι συζητάμε για να παραμείνει και ο Κακαρούδης, αν το άκουγαν τον Ιούνιο, να λέγανε κάτι μπορείς να βρεις και κάτι καλύτερο. Τώρα λέμε αμάν να κλείσει ο Κακαρούδης. Ναι. Αμάν να κλείσει ο Αθανασούλας. Δηλαδή κοίταξε τι έγινε με την καθυστέρηση. Κατάλαβες. Ναι. Είμαστε πάρα πολύ πίσω και μακάρι πρώτα απ' όλα να συσταθεί ένα ρόστερ πλήρες και μετά να δούμε τι είναι αυτό το ρόστερ και μετά να δούμε τι μπορεί να κάνει στον αγωνιστικό χώρο. Δεν ξέρω. Βλέποντας και κάνοντας. Έχει στείλει ένα κατεβατό φίλος ο Γιάννης, ο μουσικός Παύλα Φιλόλογος. Ναι, ο φίλος του Μαχαίρα, ναι. Ναι, καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα Χάρη. Ο σοφός λαός μας λέει όπου φτώχεια και γκρίνια. Το αναφέρω με αφορμή τη συμφωνία του Μύρο με τον Απόλλωνα και επειδή μας αφορά έμεσα σαν αντιπάλους.
Οι Καλαμαριώτες Φώτης και Τάκης Μπαλτίδης καθάρισαν την πουγάδα για την ομάδα τους ένα πρωί, γιατί υπάρχουν λεφτά και μάλιστα με ιδιαίτερη άνεση, σε αντίθεση με εμάς που είμαστε στο Ηρακλής, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω τον Απόλλωνα. Για όσους δεν γνωρίζουν, είναι εκπρόσωποι στην Ελλάδα, είναι μια στοιχηματική εταιρεία, όντως. Από την οποία παρέμβασε ο περσινός Ηρακλής, ήταν και στη φανέλα. Δεν είναι και τόσο ενθουσιασμένος, έτσι, γιατί δεν έγινε την διαφήμιση της συγκεκριμένη εταιρεία, πίστευε ότι θα εισπράξει κάποια χρήματα. Δεν ξέρω, μέχρι πρότινος δυσκολεύονται να εισπράξει τα περσινά χρήματα δεν το ξέρω. Από τη συγκεκριμένη εταιρεία. Δεν το ξέρω, η Tibet. Πήραν πάνω τους το άνοιγμα της περσινής χρονιάς 400.000 ευρώ και ανέλαβαν την εξολοκλήρου χρηματοδότηση της νέας χρονιάς. Από ό,τι φαίνεται ο Κάλλας την κάνει σιγά σιγά, συμπληρώνω εγώ. Αν την κάνει, την κάνει, η συμφωνία την κάνει. Να του πληρώσουν και αυτά που χρωστάει και φεύγει ασμένος, ευχαρίστος φεύγει, σφυρίζοντας κιόλας. Και λέει ο Γιάννης τώρα εδώ, από τη στιγμή που η Tibet είναι ο μεγάλος χορηγός, εμείς θα λάβουμε χορηγία από την εταιρεία. Δεν το ξέρω, φίλε μου Γιάννη, αυτό. Όχι, όχι. Ο Ηρακλής ήταν ξεκάθαρο στο δικό μου ρεπορτάζ. Λέει ότι εκτός σοβαρού απροόπτου είναι η μόνη εταιρεία με την οποία δεν πρόκειται να ασχοληθούν για χορηγία φανέλας. Γιατί... μπορεί να έχουν βρει άλλοι, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Ναι, η περσινή... Δεν είπα εγώ ότι το ξέρεις, Γιώργο. Εγώ σου λέω, σου μεταφέρω ότι γνωρίζω εγώ. Καλά, δεν είναι σχήμα λόγου, δεν ναι. Το λέω για... Ναι, δεν αφισβητώ λοιπόν, αυτό που λες. Ναι, γιατί το είπες 4 φορές μέχρι τώρα. Εντάξει. Το κορώ εδώ στις πρώτες. Δεν το λέω για να σου την πω, μωρέ. Σαν αφισβήτηση, ναι. Όχι, όχι. Επειδή δυσκολεύτηκαν, δεν ξέρω αν έχει πληρωθεί, πιθανότατα να έχει πληρωθεί όλο, να αποπληρωθεί το ποσό της οφειλής από πέρσι, επειδή δυσκολεύτηκαν να εισπράξουν ή δυσκολεύονται, δεν ξέρω, να εισπράξουν τα όσα οφείλονται από την περσινή χορηγία, ήταν ο χορηγός φανέλας του Ηρακλή, και ενώ είχε ακουστεί ότι υπάρχει ενδιαφέρον και στη Football League να είναι ο χορηγός φανέλας, στον Ηρακλή λένε ότι επί του παρόντος δεν το εξετάζουν ως προοπτική, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, επειδή δεν αποδείχθηκαν και τόσο πολύ καλοπληρωτές. Αυτά. Συνεχίζει το μήνυμά του. Δεν το ξέρεις πάντως, απλώς το λέω εγώ, ναι. Δεν το ξέρω, όχι. Ναι, ναι, ναι. Δεν το ξέρω. Άμα το ξέρω θα το έλεγα. Ναι, δεν, δεν το αφισβητώ, απλά ναι, λέω ναι. Ότι δεν το γνωρίζω. Ωραία, ωραία. Πού είναι το μήνυμα του Γιάννη. Μήπως λέει για όλη αυτή την καχεξία της... Καχεξία. Τι έγινε ρε παιδιά, το κουδούνι. Της ομάδας φταίμε και εμείς οι ίδιοι σε μεγάλο βαθμό. Ποιος φταίει που μας προσεγγίζει πάντα κάθε καρδιάς καρύδι, αναρωτιέμαι. Α, και ας μην βγαίνουν και κατηγορούν κάποιοι τον Μύρο. Ο άνθρωπος ήθελε πράγματι να έρθει, συζήτησε 3 φορές, περίμενε 2 μήνες, απέριψε 6 ομάδες, αλλά δεν μπορούσε να περιμένει κανένα τρίμηνο ακόμα και να απαντήσουν οι Γερμανοί, οι Πακιστανοί και οι Αιγύπτιοι. Αν μου επιτρέψεις, Χαρίλα, να πω 2 πραγματάκια σε αυτά που λέει ο Γιάννης και εσύ πες ό,τι θες φυσικά, εννοείται. Όσον αφορά τον Παύλο Μυροφορίδη, όντως ήθελε πάρα πολύ να έρθει και ο Ηρακλής ήθελε πάρα πολύ να έρθει και ο κόσμος του πάρα πολύ να έρθει ήθελε. Δεν ήρθε γιατί κανείς δεν του έλεγε πάρε Παύλο 100.000 ευρώ για να ξεκινήσεις μεταγραφές. Κάτι που προφανώς έγινε στον Απόλλωνα, του να του δίνουν ένα τέτοιο ποσό για να ξεκινήσει μεταγραφές που θέλει να φέρει ο ίδιος με προκαταβολές κτλ. Ναι, αλλά από την αρχή, συγγνώμη που σε διακόπτω Γιώργο. Από την αρχή δεν κατάλαβα γιατί πήγαμε κατευθείαν στο ποδόσφαιρο και τα μπλέξαμε με το μήνυμα του Γιάννη. Μήπως δεν θες να τα πάρουμε με μια σειρά, να τα πάμε έτσι όπως για να, για να μην περιμένει, επειδή σεβάστηκα το μήνυμά του. Έκανα παρένθεση γι' αυτό. Α, εντάξει, ναι, αλλά το είπαμε, το διαβάσαμε το μήνυμα. Να εξακολουθήσουμε να είμαστε στο ποδόσφαιρο, να αφήσουμε στην άκρη τον μπάσκετ. Όχι, να μην το απαντήσουμε. Όπως θέλεις. Τι να απαντήσουμε, τι ρώτησε, το ερώτημα δεν κατάλαβα. Εγώ τοποθέτηση άκουσα μέχρι τώρα. Τοποθέτηση είναι να μην τη σχολιάσουμε, να αφήσουμε έτσι. Άνταξε, σχολείασε, πες ό,τι θέλεις, ναι. Καλά, θα επανέλθουμε μετά, άντε, θα επανέλθουμε μετά. Όχι, όχι, συγγνώμη, ολοκλήρωσε, απλώς δεν κατάλαβα, γιατί θέλω μια σειρά γι' αυτό, για πες. Απλά, μου δίνει αφορμή τώρα αυτό το μήνυμα και όλο αυτό που έγινε ο Ντόρος με τον Παύλο τον Μυροφορίδη, να εξακολουθώ και να λέω ότι δεν χρειάζεται για κανέναν ποτέ στη ζωή μας να είμαστε προσωπολάτες. Για κανέναν. Έχει περάσει η εποχή με τις σημαίες και... που λέγαμε πάνω απ' όλα ο τάδε και ο τάδε και ο τάδε. Πάνω απ' όλα είναι οι ομάδες και κανένα πρόσωπο. Θυμάμαι τον Παύλο τον Μυροφορίδη για 1 μήνα περίπου, που τον εκτιμώ αφάνταστα και σήμερα είχα επικοινωνία μαζί του, που μου επιβεβαίωσε περί Απόλλωνα και μου είπε μακάρι να ερχόμουν στον Ηρακλή, αλλά να, θυμάσαι και εσύ, το συζητήσαμε και εκτός αέρα. Είχε πει ότι στη Β' Εθνική εγώ μόνο Ηρακλή θέλω να πάω. Ο Απόλλων Καλαμαριάς στη Β' Εθνική είναι επαγγελματίας, έτσι. Δεν την είχε πει αυτή τη δήλωση. Την είχε πει, νομίζω.
αρκετές φορές. Γι' αυτό λέω ότι δεν χρειάζεται να είμαστε προσωπολάτρες. Το ολοκλήρωσα το σχολείο μου. Και το βασικό είναι ότι η σημερινή κίνηση δείχνει ότι ο Θόδωρος Ζακόπουλος εξακολουθεί να ασχολείται. Είναι αποφασισμένος να προχωρήσει έτσι όπως έλεγε τον Μάιο. Χάθηκε εξαιρετικά πολύτιμος χρόνος, ιδίως στην υπόθεση του Ματαλόν. Δηλαδή, με τον Ματαλόν αμέσως μετά, τέλη Μαΐου δηλαδή, μετά τα παιχνίδια με τον Απόλλωνα, μετά το τέλος του πρωταθλήματος και για τις δύο ομάδες, υπήρχε ουσιαστική προσυμφωνία όλο εκείνο το διάστημα που έλεγε ο Ματαλόν ότι σκέφτομαι τον Ηρακλή, αλλά να δω μήπως ο Απόλλων αγωνιστεί στην Α1 με την έσταση που θα κάνει στο Χολαργό κτλ. Εκείνο ήταν έτοιμη η υπόθεση να προχωρήσει. Από εκεί και μετά, το γεγονός ότι ο Ηρακλής δεν στράφηκε προς τη λύση του Ματαλόν, δηλαδή να τον κλείσει, να τελειώσει η υπόθεση, έδωσε την ευκαιρία στο να υπάρξουν και άλλες προτάσεις. Η πρόταση της Ραμάτ Γκάν από το Ισραήλ. Το παιδί, από ό,τι ξέρω, είναι και Ισραηλινής καταγωγής. Το ήταν πολύ εύκολο να πάει εκεί. Καθυστερήσαμε, εν πάση περιπτώσει, και χάθηκε η όλη ιστορία, όπως χάθηκαν και άλλες υποθέσεις. Τώρα θα είναι ένα μεγάλο ανδραγάθημα αν καταφέρουν οι άνθρωποι να κάνουν εξαιρετική ομάδα όπως θέλουν, αξιόπιστη αγωνιστικά, για να διεκδικήσει και να κατακτήσει το επόμενο πρωτάθλημα της Α2. Θα το δούμε. Φίλος ο Βαγγέλης ρωτά αν έχασε τίποτα καινούριο. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει, Βαγγέλη μου, για τη σημερινή πρώτη μεταγραφική κίνηση του μπασκετικού Ηρακλή με τον Εντβίνας Σέσκους, τον μοναδικό ξένο της ομάδος, Λιθουανός, διαρωτριάρι. Καλά το λέω, Χαρίλα, διαρωτριάρι. Είσαι εδώ? Ναι, ναι. Σε έφαγε το κύκλωμα? Όχι, κάθε φορά γίνεται αυτό, όλοι μόνο. Νόμιζα ήσουν αέρα, γιατί εγώ σου μιλούσα, αλλά δεν ήσουν. Όχι, όχι, όχι. Απάντησα στο φίλο του Βαγγέλη που ρώτησε αν έχασε κανένα νέο για τον μπάσκετ, του είπα για τον Εντβίνας Σέσκους, που ανακοινώθηκε σήμερα και είναι η πρώτη μεταγραφή. Ποια θα ήθελες να είναι η δεύτερη? Το Τζάμι, για παράδειγμα. Τώρα ό,τι καλό υπάρχει στην αγορά, τώρα να, γιατί λέμε ότι πρέπει να είμαστε κατάφατσα με την πραγματικότητα. Ναι. Πάει εκείνο που λέγαμε τον Ιούνιο και τον Μάιο, ότι θέλουμε να κάνουμε και νεανική ομάδα. Τώρα ό,τι υπάρχει καλό στην αγορά... Και το 30 φεύγα, τώρα θα έρχεται. Τώρα δεν είναι... Πώς να πει, έχεις τόσες πολλές επιλογές που θα πάρεις πεκταράδες και 25άριδες. Μακάρι, στο ξαναλέω, δεν ξέρω καλά την αγορά, δεν ξέρω καθόλου την αγορά. Μακάρι να βρεθούν τέτοιοι παίκτες. Και ας μην μας γεμίζουν το μάτι ως ονόματα και μέσα στο γήπεδο να κάνουν θαύματα. Αλλά έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα, φτάσαμε Αύγουστο, το καταλαβαίνουμε. Φτάσαμε Αύγουστο. Δεν το συζητάμε η πλέον. Η πρώτη της ομάδας μάλλον θα είναι 17. Και Τζάμις, ναι. Τζάμις, ναι. Και εκεί που το Τζάμι τον υπολόγιζε σε μια σούπερ ομάδα ως τον αναπληρωματικό σου, την Γκάρτσου, δηλαδή ως τον Τότσιο της νέας περίοδου, καμία σύγκριση ο ένας με τον άλλον βέβαια ο παίκτης. Τώρα μπορεί τον Τζάμι να τον έχεις και βασικό διάρρη και να έχεις τον Λιθουανό τριάρι στη βασική πεντάδα σου. Και Τζάμις και ό,τι προκύψει, ό,τι προκύψει, ναι, ό,τι καλό υπάρχει και μπορείς να το πάρεις, να το πάρεις. Ο Τζάμις είναι στα 37. Ο Τσάμις είναι 37 ετών, ναι. 37. Αλλά βέβαια 37 ετών με όσα όμως μας έχει δείξει, επειδή έχουμε το πολύ κακό παράδειγμα όλοι μας και ολονών το μυαλό μας πάει εκεί, δικαίως πηγαίνει και του κόσμου, των δύο σαραντάριδων που ήταν πέρσι σε απελπιστική κατάσταση, του Γκαγκαλούδη και του Τότσιου, όχι, δεν είναι σαφή την καθένα. Βέβαια είναι και 3 χρόνια νεότερος, που 3 χρόνια για έναν αθλητή είναι τεράστια υπόθεση. Είναι 3 αιώνες για έναν άνθρωπο. Για έναν άνθρωπο εκτός αθλητισμού. 30 χρόνια, εν πάση περιπτώσει. Ο Τσάμις είναι πολύ λειτουργικός και πέρσι ήταν από τους κορυφαίους σκόρερ του Χολαργού. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Δεν είναι στην κατάσταση που ήταν ο περσινός Γκαγκαλούδης και ο περσινός Τότσιος. Ναι. Ναι. Τώρα δεν ξέρω τι θα επιλεγεί και τι θα αποκτηθεί από όλους αυτούς. Είναι και ο Συγκούνας.
Βέβαια δεν πιστεύω ότι θα αποκτηθεί και ο Σιγκούνας και ο Παπα-Νικολάου, γιατί ο Σιγκούνας μπορεί να λέμε ότι είναι 3-4, αλλά πιο πολύ είναι στο 4 παίζει. Ο Παπα-Νικολάου μπορεί να λέμε ότι είναι 4-5, πιο πολύ στο 4-5, στο 4 παίζει, και αν μείνει και ο Κακαρούδης, νομίζω ένας από τους δύο θα αποκτηθεί. Αν όντως κάποιος από τους δύο ενδιαφέρει σοβαρά ή όχι. Αυτό θα το δούμε, δεν ξέρω. Πάντως και ο Σιγκούνας όπου μας έβρισκε, όπως και ο Παπα-Νικολάου που έλεγες, μας έκανε ζημιές. Το Σιγκούνα δεν θυμάμαι, μπορεί για να το λες. Ναι. Στο Ιβανόφιο τον θυμάμαι. Τον θυμάμαι. Ως αντίπαλο, έτσι. Ως αντίπαλο. Ναι, κατάλαβα, φυσικά τι εννοείς, αλλά δεν το θυμάμαι. Δεν έχω παραστάσεις από το Σιγκούνα να... Μας έχει καταστρέψει. Εύχομαι. Δηλαδή, πέρσι στο Περιστέρι είχε συμπληρωματικό ρόλο το παιδί, δεν ήταν βασικός. Όχι, δεν μιλάω για πέρσι, για πιο παλιά. Για πιο παλιά δεν θυμάμαι. Εύχομαι αυτό που μου είχε πει εκτός αέρα ο κύριος Δρακόπουλος την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Το ότι δεν ανακοινώνω τον προπονητή για να τους ανακοινώσω όλους μαζί με τους παίχτες. Με αφορμή και το σημερινό, από αύριο να γίνει αυτό το κρακ-κρακ που λες εσύ. Εύχομαι. Μακάρι να... Όχι, θα γίνει η ομάδα, θα συγκροτηθεί ένα ρόστερ, να δούμε ποιο θα είναι αυτό το ρόστερ και πώς θα τα πάει, πώς θα τα αποκριθεί. Αρχίσαμε Αύγουστο, δηλαδή... Αυτή τη στιγμή σου λέω ένα πολύ απλό πράγμα. Ένας άνθρωπος που δεν γνωρίζει την αγορά, την μπασκετική όπως εγώ, εκφράζει μια τεράστια απορία και μια εξαιρετική περιέργεια σχετικά με το ποιος θα είναι ο βασικός playmaker και ο βασικός center αυτής της ομάδας, δοθέντος ότι η μοναδική θέση ξένου, πολύ σωστά νομίζω, καλύφθηκε με πλάγιο παίκτη, με ένα παίκτη που παίζει στο 2 και στο 3. Δηλαδή εκεί έχουμε φτάσει. Να μην λέμε πώς ρε, στην αγορά υπάρχει ο Τάδε, ο Δίνα. Όχι, παλιά. Και ναι. Όπως λέει ο Βαγγέλης που επιμένει στα μπασκετικά του μηνύματα, κατέβασες πολύ το πύχη, αυτό που λες τόση ώρα. Γράφει λέει και ποιος Τσάμις, πάλι ένσημα θα κολλήσουν κάποιοι. Εντάξει, για το Τσάμι δεν το πιστεύω, δηλαδή πέρυσι ήταν πάρα πολύ καλός. Θεωρώ ότι δεν είναι τέτοια περίπτωση. Κοίταξε, μπορεί να έρθει σε εμάς στην Twilight Zone του Ιβανοφίου και να σέρνετε το παιδί, εντάξει. Συγγνώμη που γελάω, έτσι πως το είπα. Αλλά ότι περίσεψαν, ότι στέρεψαν οι επιλογές για νεαρούς και τα λοιπά, δεν ξέρω. Είναι προφανές. Όταν αρχίζεις Αύγουστο, όταν έχεις πετάξει 2 μήνες... Εκτός κι αν έρθουν σαραμαντάδες του μπάσκετ. Αυτό θα είναι φαινόμενο, ναι. Και γιατί όπως μας έχουν δείξει τα τελευταία χρόνια, καμία ομάδα που έκανε πρωταθλητισμό και πέτυχε στην Α2 δεν είχε σαραμαντάδες. Όλοι είχαν γνωστούς παίκτες. Επίσης, αυτές που κάναν πρωταθλητισμό είχαν και έναν που έβαζε 25 με 30. Και ακολουθούσαν οι υπόλοιποι. Ναι. Στον Ηρακλή... Είχαν πολύ καλή χημεία όπως ο Χολαργός. Ο Χολαργός δεν είχε έναν Χωσέ Πικουλίν και τα λοιπά. Το Περιστέρι είχε. Είχανε καλή χημεία, ναι, το Περιστέρι είχε. Ναι. Και ο Φάρος είχε πολύ καλή χημεία. Και ο Φάρος είχε πάρα πολύ καλή χημεία. Και πολλούς... Ελπίζουμε δηλαδή, γιατί είναι καλούτσικος φαίνεται ο Λιθουανός. Δεν ξέρω, το δούμε και στην πράξη το παιδί. Μακάρι. Αν οι υπόλοιποι είναι καλοί, δηλαδή είναι αποτελεσματικοί, τότε έχουμε ελπίδες. Αλλά ότι δεν πήρες τον παίκτη ο οποίος θα σε πάρει από το χεράκι και θα σε πάει βόλτα στο πάρκο, δεν τον πήρες. Πέραν από τον Ρουτκάσκας... Δηλαδή από το χεράκι σε παίρνουν οι Μπέρτ, σε παίρνουν αυτοί οι Κλάρκ, τέτοιοι παίκτες σε παίρνουν από το χεράκι. Όπως μου είπε έξω ο Νίκος Μοσχοβίτης και έχει απόλυτο δίκιο, γιατί και εσύ για τον Μπέρτ έχεις μιλήσει εδώ στην εκπομπή άπειρες φορές, απλά ο Νίκος είναι αποκλειστικά έτσι μπασκετικός. Αν λέει ερχόταν στο Ηρακλείο ο Μπέρτ που λες και εσύ, θα χρειαζόσουν μετά 11 ανθρώπους με χέρια και με πόδια. Απλά να αναπνέουν. Θα τα κάνω όλα ο Μπέρτ. Δεν χρειάζεται. Ναι. Δεν θα χρειαζόταν συμπαίκτες. Ιδίως τώρα που χάθηκε ο Ματαλόν, δεν θα προβληματιζόσουν και σε τι θέση θα τον βάλεις τον Μπέρτ. Γιατί ο Μπέρτ είναι ασώδιο, δεν είναι καθαρό διάρρη. Θα τον έδινες να κουβαλάει την μπάλα και ας την κάνει ό,τι θέλει. Θυμάσαι άλλον Λιθουανό πέρα από τον Ρουτκάουσκας, με αφορμή τον Σέσκους, που έπαιξε τον Ηρακλή, τον μπασκετικό. Το
κοντό, το 1,88 το ξανθομάλι που είχαμε. Δύσκολο επίθετο έχει, ναι. Ναι. Έχει δύσκολο επίθετο. Δεν θυμάμαι πώς λεγόταν. Και εγώ το χτύπησα για να το βρω γιατί δεν το θυμάμαι. Ήταν πολύ δύσκολο το επίθετο. Ναι, αυτός ο κοντός που... Ο Άρβιντας του Ταβίτσιους. Ναι, ήταν αναπληρωματικός. Αυτός, ναι. Μακάρι να βγει καλή επιλογή. Μακάρι να βγει καλή επιλογή. Πάμε ποδόσφαιρο. Ναι, τώρα βεβαίως, με δόξα και με τιμή. Με δόξα και με τιμή. Για μυροφορίδη έχεις να προσθέσεις κάτι? Ναι, να προσθέσω. Να πω ότι μου θύμισες εσύ και πολύ σωστά μου την υπενθύμισε στη δήλωση ότι εξετέθη. Αυτό δεν παίρνεται πίσω. Ότι, που είχε πει ότι στη Β' Εθνική πηγαίνω μόνο σε Ηρακλή. Βιάστηκε να το πει πάνω στον ενθουσιασμό του. Νομίζω ότι και ο ίδιος παραδέχεται και από ό,τι τον άκουγα σήμερα ως τεχνικό διευθύντης της Καλαμαριάς να δηλώνει ότι στον Ηρακλή έδωσε 2 ολόκληρους μήνες, είναι γεγονός αυτό, ναι. Είπε όχι σε προτάσεις 6 ομάδων για συνεργασία επειδή περίμενε τον Ηρακλή για το ένα και μοναδικό πράγμα που είχε ζητήσει του να του οριοθετήσουν, να του καθορίζουν budget για να λειτουργήσει. Ο Ηρακλής δεν το κατάφερε ποτέ και δικαίως δεν το κατάφερε ο Ηρακλής, δικαιολογημένα δεν το κατάφερε. Όπως έχει δίκιο ο Μυροφορίδης που θέλει να λειτουργήσει με μπάτζετ, έτσι έχει δίκιο, έχουν και δίκιο οι άνθρωποι του Ηρακλή, οι οποίοι χωρίς να έχουν βασικό χρηματοδότη δεν μπορούσαν να του προσδιορίσουν μπάτζετ. Όμως και μέσα από τις σημερινές τοποθετήσεις του, αλλά και γενικά από το περιβάλλον του, άφησε κάποια παράπονα άλλα που δεν έχουν να κάνουν με το budget σε σχέση με, με τις όποιες πολλές επαφές που είχε με τους ανθρώπους του Ηρακλή, τα οποία δεν θέλω να τα σχολιάσω εγώ, γιατί είναι παρελθόν για μια ακόμη φορά ο Παύλος Μυροφορίδης για τον Ηρακλή. Ας βγει ο ίδιος να τα διευκρινίσει. Πάντως το μόνο που θα πω για να μην αφήσω με την περιέργεια τον κόσμο, άφησε παράπονα για το γεγονός ότι οι άνθρωποι του Ηρακλή οι οποίοι ήρθαν σε επαφή μαζί του ήρθαν αναγκαστικά σε επαφή επειδή τον ήθελε ο κόσμος και όχι επειδή τον πίστευαν. Ότι τους κοιτούσε στα μάτια και δεν έβλεπε να υπάρχει έντονη εμπιστοσύνη στο πρόσωπό του. Ο κόσμος τον ήθελε πάρα πολύ πάντως. Ο κόσμος τον ήθελε πάρα πολύ. Κοίταξε, είναι βέβαιο ότι αυτό που λέω... Και αυτός το ήθελε, έτσι, και αυτός το ήθελε. Δεν φαρμακώθηκαν κιόλας στη Μίκρα, στο άκουσμα ότι πήγε ότι πήγε αλλού. Στην Καλαμαριά. Είναι η αλήθεια τώρα. Αυτή το λέγαμε από την αρχή, εν πάση περιπτώσει. Αλλά κοίταξε να δεις. Και να τον γούσταραν, να τον ήθελαν, να τον πίστευαν πολύ όπως τον πίστευε ο κόσμος του Ηρακλή και οι παράγοντες της ομάδας. Δεν μπορούσαν να ικανοποιήσουν το προαπαιτούμενο που δεν έχετε. Είχαν τη δυνατότητα την οικονομική. Δεν φταίνε αυτοί. Μην τους κακίζουμε. Ναι. Μην τους κακίζουμε. Αλλά κοίταξε, 15.000 δηλώσεις να κάνουν, τον αγαπούσαμε, τον λαχταρούσαμε, δεν μπορούμε σαν να κοιμηθούμε το βράδυ αν δεν πιστεύαμε ότι θα ερχόταν ο Μυροφορίδης κτλ. Εγώ εντάξει δεν το πιστεύω. Όσοι παρικούμε την Κιανόλευκη Ιερουσαλήμ καταλαβαίνουμε ότι δεν τρελαίνονταν και πάρα καλά, πολύ. Καλά, μπορεί να μην ισχύει για όλους αυτό. Όχι για όλους. Ναι, για όλους, ναι. Εν πάση περιπτώσει, ναι. Αλλά αυτά είναι λεπτομέρειες. Από τη στιγμή που το βασικό, το προαπαιτούμενο, δεν γινόταν να καλυφθεί και ο Μεροχωρίδης έδωσε 2 μήνες μπας και βρεθεί επενδυτής, οι άνθρωποι δεν μπόρεσαν μέχρι τώρα να βρουν επενδυτή. Τι να κάνουμε δηλαδή. Για τον Μεροχωρίδη θα βρεθεί ο επενδυτής πρώτα απ' όλα. Για τον Ηρακλή θα βρεθεί. Δεν μπορούσαν να το ικανοποιήσουν και το προαπαιτούμενο. Απλά πράγματα. Πήγε σε μια ομάδα η οποία θεωρεί ο Μυροφορίδης ότι έχει εγγυημένο το budget του οποίου του υποσχέθηκε. Εν πάση περιπτώσει μια ομάδα η οποία δεσμεύτηκε για συγκεκριμένο budget απέναντι του. Ασχέτως αν θα υλοποιήσει την υπόσχεση ή όχι. Οι δικοί μας δεν μπορούσαν να δεσμευτούν. Απλά πράγματα. Το να περιμένανε... Πώς να δεσμευτούν από το ΡΕΦΕΝΕ. Από το ΡΕΦΕΝΕ αυτό πρέπει να καλυφθεί το μετοχικό κεφάλαιο. Πρέπει να καλυφθούν τα λειτουργικά έξοδα. Πρέπει να καλυφθούν χρέη που υπάρχουν σε δικηγόρους,
στο ένα στο άλλο, οι άμεσες ανάγκες, οι προκαταβολές για να γίνουν κάποιες μεταγραφές, οι προκαταβολές για τις ανανεώσεις και μετά να δούμε ό,τι περισσέψει για να κάνουμε μεταγραφές. Έτσι, τι budget να υποσχεθείς σε έναν τεχνικό διευθυντή. Το να μπαίνουν στη διαδικασία και οι δύο πλευρές, δηλαδή Ηρακλής και Μυροφορίδης, να πούνε άλλη μία εβδομάδα μήπως και προκύψει κάτι από επενδυτή. Τώρα μου ήρθε αυτό, το είπα έτσι φωναχτά. Ναι, τι να σου πω. Γιατί σκάνε μύτη από τη μία Γερμανία, από την άλλη ο Αιγύπτιος, από την άλλη οι Έλληνες. Και το ρίσκο του Μυροφορίδη που δεν ήθελε να μείνει και χωρίς δουλειά εδώ πέρα. Εκεί πάει είναι και αυτό. Είναι και αυτό, ναι. Ναι, το ρίσκο του Μυροφορίδη. Εκεί ίσως να μπαίνει και το γεγονός τι να σας περιμένω κι άλλο και να ρισκάρω για ανθρώπους που δεν βλέπω στα μάτια τους ότι με γουστάρετε και πολύ. Εκεί μπαίνουν πολλά. Αλλά από τη στιγμή που δεν υπάρχει το βασικό, πώς να γίνει η δουλειά. Το δηλαδή. Χρήμα. Ναι, αν υπήρχε το χρήμα να μπορούσε, δηλαδή να υπήρχε ένας επενδυτής, να μπορούσαν να καθορίσουν ένα πάνω κάτω ένα budget για τον Μυροφορίδη και μετά να λέγαμε ότι κοίταξε είπαμε budget αλλά δεν προχώρησε η υπόθεση γιατί δεν τον ήθελε ο Μιχάλης, ο Πέτρος, ο Κώστας και ο Επαμεινώντας. Ναι, αφού δεν υπήρχε το βασικό προαπαιτούμενο, τι πάμε να εξετάσουμε όλα τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα πώς τα βλέπεις? Δηλαδή... Και στο τέλος να σου πω και κάτι. Ναι. Με τη σύσταση της ΠΑΕ, οι άνθρωποι που θα μπουν μέσα στην ΠΑΕ μπορεί να μην έχουν καμία σχέση με τους ανθρώπους που είναι αυτή τη στιγμή στην Task Force. Γιατί αυτή τη στιγμή κακώς γράφεται στις ανακοινώσεις το ΔΣ του ποδοσφαιρικού τμήματος. Κάνε ένα ΔΣ και κάνε ένα ποδοσφαιρικό τμήμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πενταμελής Task Force η οποία ασχολείται με τα θέματα της μετάβασης από το ερασιτεχνικό στο επαγγελματικό σωματείο. Από εκεί μετά το ποιοι θα είναι μέσα στην ΠΑΕ μπορεί να μην είναι σχεδόν κανένας, να είναι ελάχιστοι από αυτούς που συζητούσαν με τον Μυροφορίδη. Οπότε γι' αυτό σου λέω δεν τίθεται θέμα τον θέλανε ή δεν τον θέλουνε, τον θέλανε ή δεν τον θέλανε. Είναι το βασικό. Επειδή το βασικό είναι λοιπόν τα λεφτά, πάω στο παρασύνθημα και λέω από τη μία έχουμε μία πλευρά Γερμανών επιχειρηματιών που λένε μέσω Έλληνα δικηγόρου που μιλάει κάθε μέρα με τα μέλη του ποδοσφαιρικού τμήματος του Ηρακλή, όποια είναι αυτά, ότι θα σας απαντήσουμε σήμερα, θα σας απαντήσουμε αύριο, θα σας απαντήσουμε σήμερα, θα σας απαντήσουμε αύριο και αυτό το σήμερα και αύριο από τη Δευτέρα πάει για απόψε το βράδυ τελεσίγραφο μέχρι τις 10 και δεν απαντούν εδώ και μία και πλέον μία εβδομάδα και κάτι ημέρες, δεν απαντούν το πολύ εύλογο ερώτημα ποιος είναι αυτός που θέλει να αναλάβει, ποιος είναι αυτός ο Γερμανός, ποια είναι αυτή η εταιρεία, πώς λέγεται, τι δουλειά κάνει και τέτοια. Έχει αφήσει να εννοηθεί κάτι με τουριστικές επιχειρήσεις, χαρή λέει μου προς το παρόν, αλλά τίποτα παραπάνω. Δεν έχουν ονόματα δηλαδή οι άνθρωποι του Ηρακλή στα χέρια τους. Και από την άλλη έχουμε τον Ελληνοαιγύπτιο που έσκασε, το λέω πολύ απλά, έσκασε μύτη και αυτός χθες στη Μίκρα, αλλά χωρίς δικηγόρο, δηλαδή δεν έβαλε κάποιο δικηγόρο να τον εκπροσωπήσει, πήγε ο ίδιος αυτοπροσώπος και είπε ενδιαφέρομαι. Έχει ένα κοινό παρανομαστή με τον Δρακόπουλο με φάρμακο τέτοια, όπως τα λέω εγώ. Και από εκεί και πέρα δεν ξέρουμε κάτι παραπάνω, πέρα από το ότι έχει ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο και με την ομάδα Αλεξάνδρεια στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Και έχουν πει οι άνθρωποι του Ηρακλή ότι θα περιμένουμε μέχρι τις 10 το βράδυ τους Γερμανούς και αν δεν εμφανιστούν, από αύριο δίνουμε την ευκαιρία στον Αιγύπτιο να ξανάρθει και αν δεν προκύψει κάτι και με τον Αιγύπτιο, τότε μας μένουν οι δύο περιπτώσεις των Ελλήνων επιχειρηματιών που δεν αποκλείεται να θέλουν να μπουν και στο νέο ΔΣ της ΠΑΕ. Πώς σου φαίνονται όλα αυτά? Πολύ σωστά. Βολιδοσκοπούν τους πάντες, ελέγχουν, προσπαθούν να καταλήξουν στο πιο συμφέρον επωφελία του Ηρακλή τελικό αφήγημα, δηλαδή αυτό που τελική, στην πιο συμφέρουσα επωφελία του Ηρακλή τελική κατάληξη. Αλλά έχω ένα τεχνικό ερώτημα. Ναι. Εγώ σου λέω ότι με μία από αυτές τις 4, 5, 10 περιπτώσεις καταλήγουν. Τους φαίνεται πολύ καλή η όλη υπόθεση. Ναι. Και τι θα γίνει, θα συμφωνήσουν και θα γίνει η τελετή παράδοσης παραλαβής της νέας ΠΑΕ? Δηλαδή θα αναλάβουν αυτοί οι άνθρωποι συγκεκριμένη τόσο μεγάλη ευθύνη? Είναι κάτι το οποίο δεν το έχουμε αναρωτηθεί όλοι. Μήπως πρέπει να πάμε πάλι στο Κατσάνιο ή εν πάση περιπτώσει μέσω συνέντευξης τύπου? Εννοείται. Να δοθούν όλα τα στοιχεία του νέου επενδυτή
αν είναι για παράδειγμα ο κύριος Παπαδόπουλος, ας πούμε, ο οποίος είναι γνωστός άνθρωπος του ποδοσφαίρου και τα λοιπά, δεν χρειάζεται να δοθούν στοιχεία, είναι ο Παπαδόπουλος. Αλλά αν είναι, όπως μου λες εσύ, ο Ελληνοεγύπτιος που ασχολείται με οτιδήποτε άλλο στην Αλεξάνδρεια, δεν ξέρω τι... Φαρμακευτική εταιρεία και τα λοιπά, ναι. Ο Γερμανός ή οτιδήποτε άλλο, εκεί πρέπει να δοθούν και στοιχεία αναλυτικά στον κόσμο για να δούμε πώς θα αποφασίσει και πώς θα πάρθει αυτή η απόφαση. Δηλαδή, τεχνικά είναι τα θέματα που μου απασχολούν. Αναγκαίο είναι αυτό που λες. Είτε με συνέντευξη τύπου είτε με κατσάνιο, είναι αναγκαίο νομίζω. Ναι, βέβαια, οι άνθρωποι έχουν αναλάβει ένα ρόλο. Φυσικά είναι αυτοί που θα ξεσκαρτάρουν τις περιπτώσεις και θα σου πούνε καταλήγουμε σε αυτήν. Γιατί διαφορετικά δεν μπορεί να προχωρήσει το πράγμα. Αν πάμε στον κόσμο και πούμε έχουμε 5 περιπτώσεις να σας αναλύσουμε και τις 5. Δεν θα καταλήξουμε ούτε του χρόνου τον Αύγουστο. Θυμάσαι δύο πολύ ωραίες λέξεις που λες εδώ και χρόνια. Είναι βέβαιο. Τώρα... Ελεκτικοί μηχανισμοί. Αυτοί πρέπει να υπάρξουν. Ναι, αλλά για να λειτουργήσει αυτό θα πρέπει να είναι μέσα με τον, με τον Νίκο Βαφιάδη, είναι μέσα το Ιδρυτικό Σωματείο. Θα πρέπει να μπει μέσα και το θέμα των, του Γυμναστικού Συλλόγου. Θα πρέπει να μπει και ο κόσμος μέσα. Δηλαδή να μπουν όλοι οι θεσμικοί φορείς του συλλόγου. Τι να σου πω, δεν ξέρω πώς θα γίνει αυτή η κατάληξη. Εν πάση περιπτώσει, ας γίνει το πρώτο βήμα, η task force να ξεσκαρταρίσει τις περιπτώσεις. Εγώ να σου πω κάτι, πιο πολύ, αν μπορώ να έχω άποψη, είμαι υπέρ των Ελλήνων. Δεν ξέρω ποιοι πραγματικά είναι οι Έλληνες. Όλοι, ας πούμε, έχουμε κάποιες πληροφορίες και πηγαίνει το μυαλό μας προς τα εκεί, αλλά είμαι υπέρ των ελληνικών λύσεων και θα πω κάτι. Ότι... Εκτός και αν ήρθε ο Αμπράμοβιτς, Ναι, ναι. Πολύ σωστά. Αν όσο και να φανεί ότι να μην πει ο φίλος μας ο Βαγγέλης, αν και με τον ποδόσφαιρο δεν ασχολείται, ότι ρίχνουμε τον πύχη και σε αυτό. Εγώ θα πω κάτι, ότι αυτή τη στιγμή ο Ηρακλής ήταν, όπως λένε οι Τούρκοι, ταμάμ, ταμάμ, για έναν Σπανό ή για έναν Πανόπουλο. Δηλαδή, αν έρχονταν στην ομάδα δύο άνθρωποι που θα μου έδιναν αυτή την ηρεμία, όχι τρέλες, αυτή την ηρεμία, επειδή ο Ηρακλής δεν είναι ούτε ατρόμητος ούτε ξάνθη και έχει μια πολύ μεγαλύτερη υπεραξία που δεν μπορούν να τη συλλάβουν αυτές οι ομάδες, ο Ηρακλής τα μεγαλουργούσε. Δηλαδή τον δικό του Σπανό ή τον δικό του Πανόπουλο, δηλαδή δύο άνθρωποι οι οποίοι είναι σοβαροί, δεν είναι απατεώνες, έχουν κάποια χρήματα, αλλά δεν έχουν και χρήματα να φάνε και οι κότες, να τα πετάνε τα χρήματα με το λάστιχο του κήπου. Όπως ποτίζουμε τον κήπο, να πετάνε τα 500 ευρώ. Δεν ξέρω, τα 500 ευρώ καταργήθηκαν ή ήταν να καταργηθούν. Δεν το ξέρω. Ναι, δεν τα βλέπω. Από το ίντερνετ τα έχω. Δεν τα βλέπω. Πάντως για τους δύο υπάρχει ένα αρνητικό που έτσι μου ήρθε στο μυαλό τώρα. Ναι. Που δεν θα θέλαμε να το κάνουν στον Ηρακλή, για παράδειγμα. Επειδή ο Ηρακλής λοιπόν δεν είναι ούτε ξάνθη ούτε ατρόμητος, θα πάει τόσο δυνατά η υπεραξία που ούτε θα χρειάζεται να κάνουν περήφανες πωλήσεις ούτε τίποτα. Θα πάνε τόσο γρήγορα. Ούτε συμμαχίες, ούτε σε άρματα να μπουν. Όχι, δεν θα χρειάζονταν τίποτα. Ούτε δανεικούς να έχουν αλυφερίσια. Δηλαδή δίνω ένα παράδειγμα ανθρώπων οι οποίοι δεν είναι μεγιστάδες. Ναι, κατάλαβα τι λες. Αλλά δεν είναι και απατεώνες. Είναι σοβαροί. Και επειδή ακούω ότι με δύο τέτοιους ανθρώπους που δεν είναι μεγιστάδες, αλλά δεν είναι και απατεώνες, είναι καθαροί και είναι καλά στιβαροί επιχειρηματικά συζητάνε. Προσωπική μου εκτίμηση θα ήταν ότι, βέβαια όλα όπως λέμε και για τους παίκτες, όλα κρίνονται στο γήπεδο, ότι ίσως να έπρεπε προς τα εκεί να κινηθούμε, να δούμε. Α, δούμε. Αυτή είναι η άποψη. Εγώ δεν ξέρω, προσπαθώ να σου φωτογραφίσω τι θα ήθελα αυτή τη στιγμή ως μεγαλομέτοχος στον Ηρακλή. Καλά κάνεις. Εντάξει, απλά δεν μπορείς... Δεν θέλω έναν που θα μου δώσει την ελπίδα ότι μπορεί να είναι και ο Νάσης. Ναι. Επειδή δεν τον ξέρουμε. Ναι. Αλλά περιλαμβάνει θέλω... ρίσκολες μεγάλο το να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, αλλά δεν θέλω και αυτό το φοβερό της πολυμετοχικότητας για το οποίο στεναχωριέμαι, που υπάρχουν άνθρωποι που ασχολήθηκαν με τα διοικητικά της ομάδας στη ΓΑΜΑ Εθνική, βετεράνοι της ομάδας, σοβαροί άνθρωποι, οι οποίοι
βγαίνουν και μου κάνουν δηλώσεις ότι απέτυχε του επενδυτή το μοντέλο και με την πολυμετοχικότητα θα πάμε θαυμάσια. Ναι, ναι, ναι. Η θαυμάσια, ούτε μεταγραφή δεν μπορείς να κάνεις. Μία έχει γίνει. Ναι, και τι μεταγραφή, θα παρακαλάς τα παιδιά που μπορούν να σου έρθουν με 800 ευρώ μισθό και αυτό θα είναι, αυτή θα είναι η αμοιβή του. Η αμοιβή τους. Δηλαδή, αμαρτία είναι. Είναι αμαρτία. Μην βγαίνουν και κάνουν τέτοιες δηλώσεις. Οι σοβαρές δηλώσεις είναι οι δηλώσεις αυτές. Οι σοβαρές δηλώσεις είναι οι δηλώσεις του φίλου μας τον Νίκου του Βαφιάδη. Οι σοβαρές δηλώσεις είναι του Θόδωρου Καράογλου. Οι σοβαρές δηλώσεις είναι ότι η ομάδα, αν δεν έχει αυτή τη στιγμή μια σημαντική, σταθερή και κυρίαρχη χρηματοδοτική επενδυτική ισχύ, δεν μπορεί να προχωρήσει. Ξεκάθαρα πράγματα είναι. Δύο μηνύματα. Αυτά που ακούω δηλαδή, που μερικές φορές λέει ο κύριος Χατζόγλου και προσφάτως άκουσα να πει ο κύριος Ποντίκης, είναι, δεν ξέρω σε τι νιρβάνα μπορεί να ισχύουν αυτά τα πράγματα. Σε τι ουτοπική πολιτεία. Και η πλάκα είναι ότι είναι μέσα στα πράγματα και βλέπουν πόσο δύσκολο είναι. Τώρα ίσως να το κάνουν για να τους δικαιολογήσω, Γιώργο, ναι. Ίσως να το κάνουν επειδή φοβούνται μήπως καταλήξουμε στην πολυμετοχικότητα για να δώσουν ένα εσάνς έτσι αισιοδοξία στον κόσμο. Μια προετοιμασία λες. Μια προετοιμασία. Όχι, να πούμε ότι και έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε. Ναι. Εντάξει, ναι. Καλά. Από ό,τι φαίνεται δεν μπορούμε, αλλά εντάξει. Όχι, δεν μπορούμε, είναι σαφές. Για πες. Δύο μηνύματα. Ο Μπάβης από το Μιανμάρ, Νιανμάρ, πώς το λένε, το ξέχασα, εκεί στην Ταϊλάνδη, λέει ότι ο δικηγόρος των Γερμανών πάντως είναι πολύ γνωστός και αξιόλογος. Δύσκολο να εκπροσωπεί παράγοντες τύπου Καγιούλη, Μίλλερ κτλ. Πού το θυμήθηκε το Μίλλερ. Δεν λέμε ότι ο φίλε μου Μπάβη ότι δεν είναι γνωστός και αξιόλογος, αλλά εμένα μου προκαλεί εντύπωση ότι εδώ και μία εβδομάδα. Κάθε μέρα που η πλευρά του Ηρακλή ρωτά το συγκεκριμένο Έλληνα δικηγόρο των Γερμανών, πες μας ποιοι είναι αυτοί που εκπροσωπείς, δεν απαντάει. Ένα ονοματεπώνυμο, ένα στοιχείο, κάτι. Δηλαδή δεν είναι πολύ φυσιολογικό μια εβδομάδα να μην απαντάς στην πιο απλή ερώτηση ποιοι είναι αυτοί που θέλουν να πάρουν τον Ηρακλή. Έτσι δεν είναι. Όχι, αυτά τέτοια κολπάκια και τέτοιου είδους συζητήσεις που τραβάνε πολύ και έχουν νάζια και χαζομαρούλες. Μα το αυτονόητο ρωτάνε. Αυτά είναι για το Δεκέμβριο, για να ξεκινήσεις Δεκέμβριο και να καταλήξεις Ιούνιο. Δεν είναι για να ξεκινήσεις Ιούλιο και να καταλήξεις Οκτώβριο. Κατάλαβες, δεν έχουμε χρόνο για τέτοια πράγματα. Ο Βαγγέλης επιστρέφει, λέει, στο ποδόσφαιρο δεν ρίχνεις κανένα πύχη, απλά οι άνθρωποι εκεί παλεύουν και κάτι θα κάνουν, δεν είναι τρεις λαλού και δύο χορεύουν. Με τον πύχη. Παλεύουν, αλλά χωρίς επενδυτή μόνοι τους θα τους βρίζουμε το Δεκέμβριο, να το ξέρετε παιδιά. Χωρίς λεφτά δεν γίνεται. Το Δεκέμβριο θα τους κυνηγάμε με βάρδιες όσοι ασχολούνται. Χωρίς δηλαδή έστω στη χειρότερη περίπτωση να καταλήξουμε σε πολυμετοχικότητα με βασικούς μετόχους. Μη πας μακριά, βόλεϊ. Δηλαδή πολυμετοχικότητα με ευρύτατη διασπορά, δηλαδή με ρεφενέ έτσι όπως είμαστε τώρα αυτή τη στιγμή, δεν πάμε πουθενά. Θα πάρουμε τον Τσίπρα και άλλους 5-10 πολιτικούς, θα κάνουμε ένα ρόστερ το οποίο θα είναι επιβίωσης. Ξεκάθαρα πράγματα. Μη πας μακριά. Στη χειρότερη περίπτωση να βρούνε κάποιον Έλληνα ή κάποιους Έλληνες επιχειρηματίες που να θέλουν να μπουν μπροστά στην πολυμετοχικότητα και ας μην γίνουν μεγαλομέτοχοι. Ναι. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Ορίστε, πού να πάω. Μη πας μακριά, λέω, δε στο βόλεϊ. Στο βόλεϊ όταν χάνει η ομάδα. Πώς το είπες αυτό με τις βάρδιες το χαριτωμένο πριν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ότι θα σε κυνηγάνε με βάρδιες. Ναι. Όταν χάνει η ομάδα δεν γίνεται. Γίνεται. Ναι, βέβαια. Θυμάστε τι γινόταν στο 2-0 με τον Παναθηναϊκό στο κύπελο. Μετά έγινε 3-2 βέβαια. Ή τι γινόταν μετά την ήττα από την Κηφισιά. Γινόταν γιατί δεν κατηγορώ τον κόσμο, αλλά οι περισσότεροι ξεχνάμε το τι τραβάει ο καθένας και το τι έχει στο πορτοφόλι του ή όχι. Το ξεχνάμε. Ναι, από αυτή την άποψη το λες, ναι. Το ξεχνάμε, δεν το ξεχνάμε. Ναι. Για παράδειγμα. Ας ελπίσουμε το καλύτερο γι' αυτό. Και επίσης όσο είμαστε σε αυτή την ευρύτατη πολυμετοχικότητα, μην γκρινιάζουμε για παίκτες. Τσίπας, ναι. Πώς λέμε τώρα για το μπάσκετ, ότι εκεί υπάρχουν τα χρήματα του Δρακόπουλου, αλλά καλός ή κακός, κάκιστα βέβαια, τι καλός ή κακός, ο κ. Δρακόπουλος επέλεξε να ασχοληθεί Αύγουστο μήνα με την ομάδα. Ναι, τώρα αναγκαστικά, ό,τι καλό υπάρχει στην αγορά δεν το κοιτάμε στα δόντια. Τον άλλο λέει το Χάρη Ζαγάιδερο και το κοιτούσε στα δόντια. Τώρα δεν μπορούμε. Είχες πάρα πολλές επιλογές, αλλά φύγανε. Τι πάρα πολλές, αλλά σου ξεκίνησε να ασχολείται Αύγουστο.
Ήταν σε γαλαξιακή αμνησία. Και όποιος απορρεί με το Αύγουστο που λέει ο Χαρίλαος είναι 26 Ιουλίου. Έτσι, εντάξει, δεν... Πάει 26 Ιουλίου. Τι Γιάννης Γιαννάκης. Γεια σας, 26 Ιουλίου. 27 είναι αύριο. Και όπως λέει ο Θανάσης, τον Ηρακλή αναλαμβάνουν. Και μετά Σαββατοκύριακο. Γεια σας. Ναι, ναι, καλό Αύγουστο. Ναι. Θανάσης, ο φίλος σου λέει, τον Ηρακλή αναλαμβάνουν ο Κιτώντα και ο Μοκόγκο. Ορίστε. Ναι. Φις Μοκόγκο. Κιτώντα. Και Νούνο Κιτώντα. Το θυμάμαι σαν χθες μπροστά στα μάτια μου το Κιτώντα με δίδυμο ναι, Λάζαρο. Και Μοχάμεντ Λακής. Λάζαρο Σέμο. Το θυμάσαι εκείνο ναι. Το Ηρακλής ΠΑΟΚ. 1-0 με Σέμο. Ναι. Τα στόπερ του Ηρακλής Σέμος και Κιτώντα. Α, σου χρωστάω κάτι, να σου το πω στον αέρα. Ναι, πες μου, δεν ξέρω. Αυτές τις δύο μέρες κάνω στο σπίτι ένα research σε αρχείο που έχω από παλιά εφημερίδες κτλ. Και έπεσε στα χέρια μου ολοσέλιδη συνέντευξη του Γεωργίεφ στον Χαρίλαο Χαρίτωνα με φωτογραφία. Εννοείς αρχείο, έντυπο αρχείο, Ναι, εφημερίδες. Ναι, μάλιστα. Τα σπορ ήταν, δεν θυμάμαι. Τα σπορ πρέπει να ήταν. Την εποχή του Ντοιτσίνοφσκι, θες. Μπράβο, να πεις. Ναι. Μάλιστα. Είναι, βέβαια το κομμάτι είναι λίγο τσαλακωμένο. Θα προσπαθήσω να το σιδερώσω και να στο φέρω. Καλά μου, εντάξει. Σιγά ναι. Τώρα με τις αναμνήσεις θα ζούμε. Εντάξει, το είδα και το κράτησα. Ας πάει καλά, Ηρακλής. Το είδα και το κράτησα. Να... Έτσι λέω και υπάρχουν ορισμένοι που νομίζουν ότι είμαι γέροντας, Σοφός. Σοφός γέροντας, ναι. Πώς το λέει ο Θανάσης, ο Κυλώνης, πώς το λέει. Πώς τη λέει την Ατάκα. Να ενημερώσω λοιπόν για αυτούς τους καταπληκτικούς ότι είμαι στην ηλικία του Σπύρου Μπαξεβάνου και χωρίς τις άσπρες τρίχες του Σπύρου, έτσι, με 47 ετών. Όχι, δεν έχεις ασπρίσει. Δεν έχεις ασπρίσει. Ναι. Το επιβεβαιώνω. Ναι. Γιατί πολλοί νομίζουν ότι με αυτά που ακούνε και τις γνώσεις που έχω, απλώς από 5 χρονών είχα την ατυχία ή την τύχη με έναν πατέρα φανατικό Ηρακλειδέα να πηγαίνω στα γήπεδα. Οπότε από τα 5. Εγώ από 6. Συμπλήρωσα 42 χρόνια εμπειρία. Εγώ από 6. Ναι. Ναι, το ίδιο πράγμα, ναι. Σου λέω την επόμενη χρονιά του τελικού του 76. Να κλείσουμε με βόλεϊ, γιατί είναι 8 και 2 λεπτά. Και να πούμε ότι για τον κεντρικό υπάρχει αυτή η καθυστέρηση. Καθυστέρηση, εντάξει, δεν είναι σαν το μπάσκετ. Το πρωτάθλημα στο βόλεϊ ξεκινά πιο μετά, παλιά Οκτώβριο μεριά και υποχρεώς γενικότερα. Αλλά σίγουρα ο Γιάννης Ορφανός και οι Δίκης θα θέλανε όσο πιο γρήγορα να τελειώνει το ρόστερ, αυτό δεν το συζητάμε. Αλλά υπάρχει χρονικά, Χαρίλαε μου, αυτή η καθυστέρηση, γιατί δεν είναι σίγουρο ότι θα μιλάμε για Έλληνα κεντρικό. Μήπως επανεξεταστεί το θέμα του φίλου σου του Μπάιρον. Πώς τον έλεγε ο συνάδελφος? Του Μπάιρον, πολύ σωστά το είπες. Έτσι τον έλεγε. Όχι, αλλιώς τον έλεγε. Φρέντερικ δεν τον έλεγε. Πώς τον έλεγε. Φρέντερικ δεν τον έλεγε. Στην περιγραφή εννοώ. Όχι, ο Μπάιρον. Όχι. Φρέντερικ τον έλεγε. Είχε βρει ένα από τα 3-4 ονόματα που έχει ο Φέργιουσον και τον έλεγε Φρέντερικ. Δεν ξέρω, εγώ θυμάμαι Μπάιρον ότι τον έλεγε. Τέλος πάντων. Μπας περιπτώσει, τι σημασία έχει δεν τώρα, έχει σημασία. Ναι. Πώς θα σου φαίνονταν αυτό, δηλαδή να... Μια χαρά. Θεωρώ εξίσου καλή λύση με του Έλληνα που είχαν στο μυαλό τους. Ναι. Και το δύο ξένοι βέβαια, αν πάμε στο μοντέλο δύο ξένων, θα είναι πιο... Θα θέλει λίγο περισσότερα χρηματάκια ή όχι, μάλλον. Ναι, αν θα πάρθει και ακραίος. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι το εξής και δεν το ρώτησα. Ναι, ρώτανε. Εκτός αέρα κι εγώ. Επειδή η διοίκηση του Βόλεϊ κάνει μια πολύ ωραία επικοινωνιακή διαχείριση των κινήσεων για το ρόστερ κάθε καλοκαίρι, ναι. Ήθελα να ρωτήσω να περιμένουμε τα εντός εισαγωγικών κουραστικά για μας όλους δημοσιογραφικά, για τον κόσμο δεν είναι κουραστικά. Ναι. Ανανέωσε ο Μπουράκης, ανανέωσε ο Τζιουμάκας, ανανέωσε ο Τάδε, ανανέωσε ο Δίνα. Δηλαδή αυτά τα παιδάκια έχουν συμβόλαιο ή πρέπει να περιμένουμε και από αυτούς ανανέωσεις? Νομίζω είναι στην ομάδα. Νομίζω είναι στην ομάδα, αλλιώς θα το είχαν κάνει. Ναι, κατάλαβες πως το ρωτάω. Κατάλαβα. Συνεχίζουν να ανακοινώνουν ακόμη και το θεωρώ... αυτό που εμείς δημοσιογραφικά το θεωρούμε αυτονόητο. Οι άνθρωποι πολύ σωστά κάνουν και το ανακοινώνουν. Ναι. Να ξέρω αν θα περιμένουμε και τέτοιες ανακοινώσεις. Θεωρώ ακόμα ότι με το Λάμπι έχει ολοκληρωθεί. Γιατί από όλους αυτούς οι μόνοι που
θα είναι, που είναι στο ρόστερ και δεν έχουν ανακοινωθεί είναι ο Τζιουμάκας και ο Μπουράκης. Κάνω λάθος? Ναι, αλλά μπορεί να είναι και περιττό αυτό. Χωρίς να βάζω το χέρι μου στη φωτιά ότι δεν μπορεί να βγει μια ανακοίνωση του στυλ ότι παραμένουν τα παιδιά μας εδώ κτλ. Αλλά δεν το ξέρω ότι θα βγει η ανακοίνωση ή δεν θα βγει. Όχι, όχι, το ερώτημα ήταν άλλο. Αν είχαν συμβόλαιο και για τον χρόνο ή όχι. Νομίζω πως έχουν, Χαρίλε. Άρα δεν χρειάζεται να ανακοινώσουν. Νομίζω πως έχουν, αλλά θα κάνω μια ερώτηση. Άρα πάμε κατευθείαν για έναν ακόμη βασικό κεντρικό και έναν ακόμη βασικό ακραίο. Ναι, από τη στιγμή, να σου πω κάτι, τώρα μου έρχονται οι δηλώσεις του Λάμπη του Παπαλιούτα στο μυαλό όταν του έλεγα για το ρόστερ εδώ στην ώρα για μπλε την προηγούμενη εβδομάδα, που όταν πήγαμε στο νεανικό στοιχείο είπε ότι χαίρομαι που θα είμαι ξανά με τον Αντώνη τον Μπουράκη, που θα έχω ξανά το Στέλιο τον Τζιουμάκα. Αδελφέ, δεν αφισβητώ αυτό το πράγμα. Ρωτάω αν θα περιμένουμε το τυπικό. Είναι βέβαιο ότι θέλει του χρόνου στην ομάδα και δε, αυτό δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Ναι. Πρέπει να το ρωτήσω. Δεν το ξέρω. Δεν αφιβάλλω καθόλου. Και επίσης για όλους τους φίλους του Ηρακλή που απορούσαν γιατί τόσο καιρό δεν αναφέρονταν κανένα στον Εφρεμίδη και τελικά γι' αυτό δεν μιλούσατε για τον Εφρεμίδη, γιατί δεν τον είχαν και γιατί δεν τον είχαν στα πλάνα κτλ. Να εξηγήσουμε στον κόσμο που ίσως να βλέπει λίγο την επιφάνεια του πράγματος ότι η ρημάδα η θέση του ακραίου, επειδή ο Εφρεμίδης ήταν ένας εξαιρετικός επιθετικός, δυστυχώς δεν απαιτεί μόνο επιθετικά προσόντα. Θέλει υποδοχή. Και αυτό είναι ο λόγος για τον οποίο ο Εφρεμίδης στα 28 του, στην καλύτερη βολεϊκή ηλικία, πηγαίνει να παίξει την Α2 πλέον. Με τον Όφη, ναι. Ναι. Διαφωνείς αυτό, το κάλυψα σωστά? Όχι, όχι, όχι. Δεν θέλει μόνο αυτό. Θέλει και ανασταλτική συμπεριφορά. Δεν θέλει ο Ηρακλής φέτος ακραίους. Ναι. Δεν θέλει ακραίους που να πηγαίνει ο αντίπαλος προπονητής στο time out και ναι, να λέει σημαδέψτε το 13. Δεν θέλει τέτοιο. Ναι, ναι, όχι, όχι. Θέλει έναν ακραίο που να μπορεί να τη βγάζει την μπάλα κάπως καλά, ρε παιδί μου, να μην δίνει άσου συνέχεια. Και η επιλογή του Σωτηρίου ως βασικού ακραίου έγινε για αυτόν τον λόγο. Ότι είναι ένα σταθερό στην υποδοχή του και στην άμυνά του ακραίος. Βεβαίως. Και κάτι αντίστοιχο θέλουν και στον άλλον που πιθανότατα να είναι ξένο, στον άλλον ακραίο. Και αυτό που έχω καταλάβει κλείνοντας, Χαρίλα μου, για τη φιλοσοφία, το πώς θα παίζει δηλαδή η ομάδα φέτος και τι θέλει να κάνει ο Ορφανός και οι συνεργάτες του, είναι να μοιράζουν την επίθεση. Δηλαδή, μην περιμένουμε τριαντάρες από τον Αρμενάκη και οι υπόλοιποι να είναι στους 3 και στους 5 πόντους. Ναι, γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη πιθανότητα ο ξένος που θα αποκτηθεί ο ακραίος, αν υποτεθεί ότι θα είναι ξένος, γιατί είπαμε ναι, μέχρι τώρα λέγαμε ένας ακόμη βασικός κεντρικός που θα είναι Έλληνας και ένας ακόμη βασικός ακραίος αλλάζουν θα είναι αυτό. Ξένος. Αλλάζουν μπορεί αυτό να είναι και το αντίθετο να γίνει. Εν πάση περιπτώσει, ο επόμενος ακραίος που θα αποκτηθεί βασικός είναι πάρα πολύ πιθανόν, πέρα από την υποδοχή και την άμυνα, να είναι ικανότατος επιθετικός. Να είναι Χωσέ Τσεμπερία που λες εσύ. Ναι, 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 να είναι Χωσέμπα, ναι. Πρέπει να φύγουμε και εγώ και εσύ. Γιατί πήγε παγιά. Καλό βράδυ, καθυστερήσαμε πολύ. Καλό βράδυ. Τι να κάνουμε, είχαμε πολλά σήμερα. Χαρίλα, μου σε ευχαριστώ. Έγινε, να είστε καλά. Καλή δύναμη, να είσαι καλά. Καλό βράδυ, φεύγω κι εγώ. Δίνω σκυτάλι στα μπασκετόπεδά μας. Τον Νίκο ήδη τον είδα έξω, τον Μοσχοβίτη, τον φίλο μου. Να είστε καλά, να ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο, 7 και κάτι με 8 και κάτι στην ώρα για μπλε. Καλό βράδυ.